Έχουμε έρθει εδώ πέρα στο Flex μας. Αυτή τη φορά είναι 100 φορές πιο βολικά, πάμε πλουβίτσε. Όπως βλέπετε έχουμε ξεπλώσει, έχουμε πιάσει γαλαρία. Και τώρα κατευθυνόμαστε προς πλουβίτσε. Βέβαια έξω έχει ψιλοκαταρακτώδης βροχή, άμα δείτε. Και ελπίζουμε να πάει καλά αυτή η διαδρομή. Θα δείξει. Οπότε αναμένουμε, θα πέσουμε τώρα κάτι ύπνη γιατί το βράδυ κοιμηθήκαμε πολύ λίγο και άβολα. Αλλά εδώ τώρα έχει χώρο, είναι πιο ωραίο. Αυτά από εμάς, τα λέμε πλουβίτσα. Λοιπόν, παιδιά, μόλις φτάσαμε Πλουβίτσε στη λίμνη. Αυτό ήταν το λεωφορείο μας. Εδώ είμαστε. Ο Γιώργος μας άφησε σε αυτήν εδώ τη στάση. Και όπως μπορείτε να δείτε, βρέχει τη Στριπάνα. Και εμείς έχουμε να πάμε στη Πλουβίτσε με βροχή. Και τώρα προχωράμε. Το τοπίο είναι ωραίο, είμαστε μέσα στο δάσος. Και είμαστε εδώ πέρα και θα βγούμε Πλουβίτσε. Όπως μπορείτε να δείτε. Ωραία καταρράκτες.
μένα του έχω πει τη μεγάλη πατέντα. Δείτε το παππούς που έχει ξεφύγει. Και επειδή είμαστε συνηθισμένοι, όποιος ξέρει, χρειάζεται να το λεπτομέρειες. Θα τα κοίταγα, να βάλει την έκανε στη μαρκέτα. Αυτό θα κάνει ο παππούς σου. Το υπόλοιπα. Πού είναι αυτό, δουλεύει? Δεν δουλεύει? Όχι. Μην μου λες τέτοια. Πάμε στις γυναικείες. Πατέτε, δώσε μαζί. Έχει 6 σακούλες στο πόδι. Και εδώ κέρασμα, πίσω κέρασμα. Είναι δημορφασμός. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε εδώ πέρα, όπως βλέπετε, μέσα στις τουαλέτες. Τις εγκαινιάσαμε, μόλις τελειώσαμε το... Μήπως δεν είναι ιστορίες μου? Μόλις τελειώσαμε το route εδώ πέρα, 8 χιλιομετράκια. 8 χιλιομετράκια στο... πώς το λένε? Εδώ πέρα στα Πλιβίτσε, Lake, ξεκινήσαμε με πολύ βροχή, μετά έχει μόνο υγρασία. Αισίως βγήκε, δηλαδή το κάναμε και πιο γρήγορα από όσο το δίνουνε, ότι χρειάζεται για να το κάνεις. Τώρα έχουμε 3 ώρες κενό για να πάμε στο Flixbus και πρέπει να δούμε πώς θα περάσει η ώρα τώρα. Εδώ πέρα είναι κάπως έτσι. Όποιος είδε την αρχή που ξεκινήσαμε, είναι ακριβώς το ίδιο σημείο στο οποίο ξεκινήσαμε και ομολογουμένως είχε καταράκτες, έχω τραβήξει πολλά πλάνα να δείτε και θα έχει ενδιαφέρον. Τραβάει το θα φάω πιτσούλα τώρα. Ξεκίνησε, τραβάει. Λοιπόν, είχαμε πούλμαν για τις 6:35, 7 παρά 25. Και τώρα όπως μπορείτε να δείτε είναι 4:30. Και θα μας πείτε πώς έγινε να είμαστε ήδη μέσα στο πούλμαν. 4:30, ορίστε οι αποδείξεις. Όπα, ορίστε οι αποδείξεις. Ενώ είναι το εισιτήριο για 6:30. Αλλά ορίστε, ακολουθεί η εξήγηση. Πιάσαμε τον οδηγό, του λέμε άμα γίνεται να μπουκάρουμε έτσι τώρα μέσα. Και ο τύπος δεν μίλησε, ο τύπος μας έκανε. Ενώ κανονικά από το site, άμα θες να την κάνεις αυτή την αλλαγή στο δρομολόγιο, σε χρεώνει... ήταν μια επιβάρυνση των 12 ευρώ περίπου, 11. Οπότε αυτή ήταν σήμερα η μέρα. Οπότε θα φτάσουμε νωρίτερα Ζάγκρεμπ, θα κάνουμε νωρίτερα δωμάτιο. Θα πάμε νωρίτερα στο δωμάτιο, οπότε θα μπανιαριστούμε νωρίτερα. Οπότε ίσως σήμερα έχει παραπάνω βόλτα στο Ζάγκρεμπ από ό,τι σας προετοιμάσα πριν. Αυτά τώρα. Εδώ, άνετοι, έχουμε και χώρο και backpack, ναλαρία όπως πάντα και ξεκούραση τώρα. Μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο, φτάσαμε Ζάγκρεμπ, εδώ περιμένουμε το πολτάκι μας, είναι ήδη πειραγμένο. Ο Γιώργος εδώ έκανε κάτι γνωριμίες με κάτι Πακιστανούς, εγώ στο Άμστερνταμ και θέλουν να μας καβαληθούν, να μας φορτωθούν. Τώρα θα δείξει πως θα πάει το πράγμα. Κάτω πάνω σου τώρα, Γιώργο. Μένουμε στο ταξί μας. Φύγε από την άλλη, φύγε από την άλλη. Τι λες, έχει... Hello. How are you? Μπήκαμε στο ταξί μας τώρα. Όπως μπορείτε να δείτε. You have nice temperature inside. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο apartment μας και τώρα έχει λίγο τζέρτζελο για να βρούμε πώς ανεβαίνεις πάνω. Εδώ το παιδί είναι μπροστά. Έχει εδώ το βράδυ pub και εμείς ανεβαίνουμε στα σκοτάδια. Να μην βλέπεις, όπως βλέπετε η κάμερα δεν βλέπει καν εδώ πέρα. Ωραία, και σπάνε και τα πόδια για να ανέβεις. Α, εντάξει, πήρε μπρος τώρα. Μπράβο. Αγόρι μου. Η πόρτα στο δίπλα σπίτι βλέπω είναι ανοιχτή. Φιλέτο. Φιλέτο. Σούπερ. Όχι φιλέ, το έπαιξα. Για να δούμε. Δεν είναι διόρροφο. Ούτε δεν είναι διόρροφο, ρε. Στο βίντεο. 2 κρεβάτια, όχι... Διόρροφο λέγατε. Ο τέταρτος έχει διπλό καναπέ εδώ πέρα. Εδώ 2 και άλλοι 2 στο ζήτημα. Άλλο είναι, δεν είναι. Σοβιετικό... Θα ρωτήσω γιατί σου 19 μου.
Ωχ, υδρομασάζ. Βρήκα τι θα κάνω το βράδυ. Υδρομασάζ και μπυρόνι. Ξέρεις τι μου θύμισε, Αντρέα? Ναι, Βρατισλάβα. Βρατισλάβα. Αυτό είναι το Είχαμε πάει. ρεστάμπι. Εδώ τι έχει? Κωδικούς του Wi-Fi. Τους έχει βάλει εδώ όπως εκτύπωση. Το μπούστι. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Ψάχνουμε χαράλαμπε. Χαράλαμπες ψάχνουμε. Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Σήμερα είναι Κυριακή. Μόλις βγήκα έξω στο Ζάγκρεπ να κάνω μια βολτούλα. Όπως μπορείτε να δείτε, στο δρόμο που είναι ακριβώς στο δωμάτιο. Θα αναρωτηθείτε αυτή τη στιγμή τι κάνω μόνος μου έξω. Με το backpack, μικρό αυτή τη φορά, όχι το μεγάλο γιατί μας έχουν φύγει και οι ώμοι. Και τι κάνω μόνος μου και περπατάω στο Ζάγκρεπ. Καλή ερώτηση. Λοιπόν, σήμερα κανονικά, όποιος ξέρει, ήταν να πάμε Λουμπλιάνα με το λεγόμενο Flixbus που είναι σακτέλ με τα παιδιά, Αντρέα, Γιώργο, και να κάνουμε μονίμερη εκεί πέρα. Αλλά δυστυχώς τα πράγματα δεν ήρθαν ακριβώς όπως φανταζόμασταν, τουλάχιστον για μένα, γιατί ήταν ένα από τα χειρότερα βράδια που έχω περάσει ποτέ σε ταξίδι στο εξωτερικό στη ζωή μου. Καθώς όλη την ώρα πήγαινα τουαλέτα, είχα θέματα, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Κάτι που έφαγα ίσως με πείραξε, ίσως κόλλησα γαστρεντερίτιδα, δεν ξέρω, αλλά ήταν πολύ χάλια. Και τα παιδιά πήγανε το πρωί, κανονικά Λουμπλιάνα, είναι τώρα Λουμπλιάνα. Εγώ έμεινα Ζάγκρεπ και εφόσον τώρα νιώθω καλύτερα, έχω βγει μια βόλτα μόνος μου. Δείτε. Έλα στο μαγαζί, θέλω να βγει το παραπάνω. Μπορεί να είναι κλειστά βέβαια σήμερα. Αλλά αυτό το μαγαζί κίνησε πολύ και ενδιαφέρει. Βασικά, που το βλέπω είναι 11 η ώρα το πρωί. Και όπως μπορείτε να δείτε είναι κλειστά τα περισσότερα μαγαζιά. Πράγματα το οποίο δεν ξέρω γιατί συμβαίνει. Αλλά κοιτάξτε, σουβενιράδικα γεμάτο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει ένα πάρκο το οποίο έχουν κάτι χοροδίες, κάτι τέτοια, έχουν κάτι πάγκους από βαλκάνιες χώρες, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, αλλά πέρασα λίγο, εντάξει δεν τρελάθηκα, οπότε δεν τράβηξα κάτι ιδιαίτερο, ίσα ίσα και δεν κάθισα πολύ. Βλέπουμε τώρα κάποια αξιοθέατα τύπου που έχει στο Ζάγκρεπ, όχι ιδιαίτερα πολλά. Εδώ μπροστά είναι και οι υπόλοιποι. Μαζέψαμε και τα πράγματά μας, γιατί σήμερα κατά τις 7 η ώρα είναι η πτήση. Πάμε και ένα πρωινό. Ζάγκρεπ, έχουμε έρθει για καφεδάκι, εδώ με Γιώργο, ήπιαμε εδώ πέρα, κολίτσα εγώ, σοκολατίτσα ο Γιώργος και έχουμε εδώ και τον Ανδρέα. Αν πείτε να το δείτε, είναι σε πολύ δύσκολη κατάσταση και είναι δύσκολα τα πράγματα. Να δούμε, θα είναι έτοιμος για το επόμενο ταξίδι ή θα λυγίσει και θα αναγκαστεί να μας παραχωρήσει τη θέση του. Δεν μιλάει όμως, δεν μιλάει. Θα μιλήσουν οι πράξεις.